Η Ευρώπη πρέπει να θέσει το νερό στο επίκεντρο της χάραξης πολιτικής. Η ΟΑΚΕ συνιστά την εισαγωγή ενός δοκιμαζόμενου ελέγχου του νερού για όλη την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε οι πολιτικές στη γεωργία, την ενέργεια, τη βιομηχανία και τις μεταφορές να διαφυλάσσουν τους υδάτινους πόρους. Η έξυπνη πολιτική σήμερα σημαίνει ασφάλεια του νερού αύριο. Οι ξηρασίες, οι πλημμύρες και τα ακραία καιρικά φαινόμενα αυξάνονται. Η Ευρώπη πρέπει να περάσει από την αντίδραση στην πρόληψη. Η ΟΑΚΕ ζητά συστήματα έγκαιρης προειδοποίησης, εναρμονισμένης παρακολούθησης και αξιολόγησης κλιματικού κινδύνου σε όλα τα κράτη-μέλη. Η ετοιμότητα είναι το κλειδί για την αυθεντικότητα στο νερό και το κλίμα. Οι προκλήσεις για το νερό δεν σταματούν στα σύνορα. Γι' αυτό και η Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή ζητά ισχυρότερη διασυνοριακή συνεργασία σε κοινές λεκάνες απορροής ποταμών, καλύτερη ανταλλαγή δεδομένων και αλληλεγγύη με τις γειτονικές χώρες. Η κοινή διαχείριση του νερού είναι απαραίτητη για μια ενθεκτική Ευρώπη. Για όλους αυτούς τους λόγους εισηγούμαστε και καλούμε την Ευρωπαϊκή Ένωση να διασφαλίσει ότι η ανθεκτικότητα στο νερό θα αποτελεί σαφή προτεραιότητα στο επόμενο πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο, με ειδική υποστήριξη για τις περιοχές που αντιμετωπίζουν σοβαρή λειψιδρία.